Ο οποίος βρίσκεται στην τηλεφωνία. Καλό μεσημέρι, κύριε Υπουργέ. Καλό μεσημέρι, κύριε Σιαφάκα, σε εσάς, συνεργάτες, στους φίλους ακροατές. Να σας πω ότι μιλάμε από το Μελισσοχώρι, στην ηρωική Μπάλτζα, όπου σήμερα τιμούσαμε την έναρξη της τριήμερης μεγάλης τιτάνιας μάχης Λαχανά-Κιλκής, που οδήγησε 21 Ιουνίου, μετά από τρεις μέρες δηλαδή, στην πτώση του Λαχανά και του Κιλκής, στις δύο μεγάλες νίκες του ελληνικού στρατού, που δώσαν τη δυνατότητα συνέχεια στο ελληνικό στρατό να απελευθερώσει και την Ανατολική Μακεδονία, που είχε παραμείνει ως τότε υπό βουλγαρική κατοχή. Μόλις τελειώσαν οι εκδηλώσεις και μου δόθηκε δυνατότητα να μπω στο αυτοκίνητο για να μπορέσουμε να μιλήσουμε. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, έχουμε χρόνο, γιατί σας είδα λίγο πιεσμένο στην τηλεφωνική μας επικοινωνία νωρίτερα. Χρονικά εννοώ. Ναι. Θέλω να ρωτήσω λοιπόν, αν βλέπετε εσείς ότι η υπόθεση του Σκοπιανού, η υπόθεση αυτής της συμφωνίας κατά την κρίση σας πάντοτε δρομολογεί πολιτικές εξελίξεις ή πολιτικές αναταράξεις. Είδαμε κάποια επεισόδια με τους ΑΝΕΛ, βλέπουμε μια δυστοκία και ένα έλλειμμα συνεννόησης στο κίνημα αλλαγής, αναφέρομαι στον κύριο Θεοδωράκη και την κυρία Γεννηματά. Βλέπετε ότι αυτές οι εξελίξεις θα έχουν έτσι έναν πιο ραγδαίο χαρακτήρα? Καταρχήν να ξεκινήσουμε από την συμφωνία αυτή καθ' αυτή. Είμαι ένας από αυτούς που πιστεύω ότι ένα ζήτημα που εκκρεμούσε αρκετά χρόνια μεταξύ των δύο χωρών, έπρεπε προφανώς να λυθεί. Αλλά πώς να λυθεί? Είχαμε εμείς κάποιο ιδιαίτερο ζόρι για να το λύσουμε τώρα άμεσα? Η επισπεύουσα πλευρά ήταν το κρατήριο των Σκοπίων, γιατί αυτό ήθελε να πάει πρόσκληση για ΝΑΤΟ αρχές Ιουλίου, αυτό ήθελε να πάρει πρόσκληση για έναρξη ενταξιακών διαπραγματεύσεων για Ευρωπαϊκή Ένωση. Άρα λοιπόν η επισπεύουσα πλευρά ήταν το κρατήριο των Σκοπίων. Σήμερα. Δεν θα κάνω έτσι ιστορική διαδρομή και αναφορά στο τι έγινε, το ότι δεν ενημερώθηκαν τα κόμματα και όλα τα σχετικά, αλλά σήμερα έχουμε μια συμφωνία. Λοιπόν, με βάση τη συμφωνία αυτή, τους δίνουμε το όνομα, σύνθετο μεν, αλλά που περιέχει μέσα τη λέξη Μακεδονία, τους δίνουμε για πρώτη φορά εθνότητα, αναγνωρίζουμε μακεδονική εθνότητα και αρχίζω και αναρωτιέμαι εγώ ακριβώς τώρα τι ακριβώς είμαι. Τους δίνουμε γλώσσα, μακεδονική γλώσσα. Ο κύριος Παπάς το πρωί είπε ότι η λέξη εθνότητα δεν υπάρχει στην συμφωνία. Πώς δεν υπάρχει? Nationality. Και στο θέμα της γλώσσας, το έχουμε πει πολλές φορές, υπάρχει αυτή η επισήμανση σε ό,τι αφορά την σλαβική προέλευση. Ναι, κοιτάξτε, αυτό εδώ πιθανά, έτσι, στο κείμενο, όχι πιθανά, στο κείμενο είναι πράγματι, έχει δίκιο ο κύριος Κουντιά, στο κείμενο βρίσκεται. Αλλά όταν μιλάει, προχθές ήρθε ο κύριος Ζάεφ εδώ πέρα, έτσι, στην τελετή η οποία έγινε στις Πρέσπες. Και είπε για τους Μακεδόνες και τους Έλληνες. Χαιρόμαστε που οι Μακεδόνες συναντάμε τους Έλληνες κτλ. Η γλώσσα που μιλούμε είναι μακεδονική. Δηλαδή είναι ξεκάθαρα αυτά τα ζητήματα. Αυτά είναι τα ψηλά γράμματα. Και η Αργεντινή, έτσι, και συγγνώμη, και η Βενεζουέλα δεν είναι το όνομά της. Είναι Μπολεβοριανή Δημοκρατία της Βενεζουέλας. Βενεζουέλα την ξέρουμε όμως όλοι. Ναι. Θέλω να πω δηλαδή ότι τα ψηλά γράμματα είναι αυτά τα οποία φεύγουν. Οι Σκοπιανοί πέτυχαν και πήραν το όνομα και είναι σημαντικό ότι το πήραν την Ελλάδα, την εθνότητα, τη γλώσσα και βεβαίως ήρθε το βέτο για το ΝΑΤΟ και για την Ευρωπαϊκή Ένωση. Το ερώτημα είναι, εμείς τι κερδίσαμε? Μου απάντησε προχθές σε ένα τηλεοπτικό πάνελ ένας τοπικός βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ ότι κερδίσαμε την ειρήνη και συναδέλφους στην περιοχή. Και του είπα, γιατί είχαμε ποτέ κανένα πόλεμο? Είχαμε εχθρικές σχέσεις με το κρατήριο των Σκοπίων? Καθημερινά χιλιάδες δικοί. Ξέρετε, υπάρχουν πολλά επιχειρήματα σε αυτό που λέτε. Δηλαδή, για παράδειγμα, ας πούμε, εγώ ακούω ότι τι θα θέλαμε? Να πέσουν στην αγκαλιά της Τουρκίας τα Σκόπια, ή τι θα θέλαμε, να διαλυθούν τα Σκόπια και να δημιουργηθεί η μεγάλη Αλβανία? Δεν θέλουμε μια χώρα, ας το πούμε εντός εισαγωγικών η λέξη, γιατί και εμένα δεν μ' αρέσει, ελεγχόμενη μέσα σε ένα πλαίσιο ευρωπαϊκό? Και θα δούμε, αν αντέξει αυτή την πορεία, καλώς. Εάν δεν την αντέξει, εάν δεν μπορέσει να ανταποκριθεί, τα πράγματα επανέρχονται, φαντάζομαι, στην προτέρα κατάσταση. Το δεύτερο σκέλος της τοποθέτησής σας είναι πράγματι πάρα πολύ σωστό. Δηλαδή, προφανώς και δεν θέλουμε μια χώρα που θα διαλυθεί. Γιατί αν διαλυθεί, ένα μεγάλο κομμάτι θα πάει με την Αλβανία. Άλλωστε, σήμερα το 35% των κατοίκων του κρατηδίου Σκοπίων είναι Αλβανοί. Και δηλώνω ότι δεν μας ενδιαφέρουν πώς ονομάζετε το κράτος. Αν θέλετε, ονομάστε το και Disneyland. Εμείς Αλβανοί είμαστε. Και το υπόλοιπο, ένα πολύ μεγάλο κομμάτι, είναι βουλγαρίζοντες, έχουν βουλγαρική συνείδηση. Ναι. Με χαρακτηριστικό παράδειγμα τον ιδρυτή του ΒΕΜΕΡΟ, του Εθνικιστικού Κόμματος, δηλαδή του Κρατηδίου, τον Λιούπκο Γκιοργιεύσκη, ο οποίος έχει δηλώσει επανειλημμένος και ο οποίος είναι ο πρώτος πρωθυπουργός του Κρατηδίου.
ότι κάναμε λάθος. Ιστορικά δεν έχουμε καμία σχέση με την Μακεδονία. Αυτή η συμφωνία θα ανατραπεί όταν έρθει, αν και εφόσον φτάσει η Νέα Δημοκρατία στην εξουσία. Να πάμε λίγο στην ουσία. Εμείς τη συμφωνία και η κυβέρνηση να είμαστε θα την καταψηφίσουμε. Και αντιπολίτευση να όχι, όχι, για το μετά λέω, για το μετά. Αν και εφόσον ο λαός επιλέξει να φέρει τη Νέα Δημοκρατία στην εξουσία. Αυτή θα καταργηθεί, θα ακυρωθεί και με ποιο τρόπο, με ποιο νομικό τρόπο. Αν είμαστε κυβέρνηση λοιπόν και έχουμε την κοινοβουλευτική πλειοψηφία, προφανώς και θα την καταψηφίσουμε και δεν θα ακυρωθεί. Δεν σημαίνει όμως αυτό δυστυχώς ότι η συμφωνία αυτή δεν είναι δεσμευτική και δεν παράγει κυρώσεις διεθνή αποτελέσματα. Αυτό λέω, κύριε Καράογλου, αυτό λέω. Λέτε τώρα, εάν φτάσει η συμφωνία προς κύρωση και είστε στην κυβέρνηση, δεν θα ακυρωθεί. Το αντιλαμβανόμαστε αυτό. Ναι. Εάν όμως αυτή η συμφωνία έχει κυρωθεί από μια άλλη κυβέρνηση, εσείς θα την ανατρέψετε? Κοιτάξτε τώρα, θα την ακυρώσετε, μπορείτε, κοιτάξτε, και με ποιο νομικό και διπλωματικό τρόπο? Δυστυχώς νομικά δεν υπάρχει δυνατότητα της ανατροπής. Η μόνη δυνατότητα ανατροπής που υπάρχει νομικά είναι αν το αντισυμβαλόμενο κράτος ζητήσει και αυτό, κάνει το δημοψήφισμα, γιατί έχει δεσμευτεί ο κ. Ζάεφ ότι θα κάνει δημοψήφισμα, ναι, και βγει αρνητικό αποτέλεσμα. Τότε ενδεχόμενα με αρνητικό αποτέλεσμα την πλευρά των Σκοπίων. Άρα λέτε θα το σεβαστείτε. Εάν δεν υπάρξει αυτό, θα θεωρηθεί ότι έχουμε να κάνουμε με ένα τετελεσμένο γεγονός, όπως λέτε. Είναι τετελεσμένο. Και αυτό, αλλά και αυτό θα το σεβαστείτε. Άλλο λέω εγώ. Δεν θα το σεβαστούμε, θα καταψηφίσουμε την κύριο σύμβαση. Αλλά επαναλαμβάνω, αλλά η σύμβαση αυτή διεθνώς ισχύει. Πρέπει να καταγγελθεί και από τα δύο κράτη για να μιλήσει. Γιατί διαφορετικά ο κύριος Ερντογάν, για παράδειγμα, που βάζει ζήτημα αναθεώρησης της συνθήκης του Λοζάνης, θα μπορούσε να καταγγείλει και θα τελειώνουν εκεί. Αλλά δεν μπορεί να το κάνει αυτό, γιατί ξέρει ότι διεθνώς δεν έχει καμιά ισχύ αυτό. Άρα δεν έχει νόημα αυτό που λένε κάποια στελέχη σας, ότι αυτή η συμφωνία και διαμηνύουν ότι θα κάνουν ό,τι μπορούν για να ανατραπεί. Από τη στιγμή δηλαδή που κυρωθεί και από τα Σκόπια και από εμάς. Δυστυχώς, δεν έχει νόημα αυτή η κουβέντα που γίνεται. Δυστυχώς, αυτή η κουβέντα αυτή πράγματι δεν έχει νόημα. Αυτό που έχει νόημα είναι το εξής. Μόνο να στο δημοψήφισμα του κρατηδίου των Σκοπίων. Εντάξει τώρα αυτό όμως, να σας πω κάτι. Δεν μπορεί εσείς να ποντάρετε στο δημοψήφισμα των Σκοπίων. Έτσι. Ναι, θέλω να σας πω πώς είναι. Δυστυχώς η υπογραφή του κυρίου Κωστιά προχθές σας δεσμεύει. Για τη χώρα. Και για τη Νέα Δημοκρατία. Παράγοντα, αν η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ σήμερα και αύριο κυβέρνηση Νέα Δημοκρατία, δεσμεύει και η χώρα. Μάλιστα, μάλιστα. Είναι κατανοητό, κύριε Καράογλου. Είναι κατανοητό. Λοιπόν, όχι, να απαντηθεί και το άλλο, το οποίο είναι συναφές με αυτό που σας ερώτησα πριν. Για το δημοσίευμα της Frankfurter Allgemeine Zeitung. Η Νέα Δημοκρατία το χαρακτηρίζει απολύτως ακριβώς ψευδές. Λέει για παράδειγμα ότι ο Κυριάκος Μητσοτάκης έχει δεσμευτεί, εφόσον γίνει πρωθυπουργός, να μην ακυρώσει τη συμφωνία. Εκ των πραγμάτων όμως, αυτό που λέτε εσείς έρχεται επί της ουσίας να επιβεβαιώσει το δημοσίευμα. Διότι όταν λέτε ότι τι να κάνουμε. Όταν λέτε ότι τι να κάνουμε. Δεν είναι όπως τα λέτε, κύριε Σιαπάκα, δεν είναι όπως τα λέτε καθόλου. Διότι όταν λέτε ότι η συμφωνία δεσμεύει τι να κάνουμε, η υπογραφή του Κοτζιά και του Τσίπρα δεσμεύουν τη χώρα, άρα προφανώς δεν θα την ακυρώσετε. Άρα έχει δίκιο η εφημερίδα. Ακούστε. Η συμφωνία θα έρθει στο Ελληνικό Κοινοβούλιο για κύρωση. Εφόσον λοιπόν εμείς είμαστε κυβέρνηση, δεν θα την κυρώσουμε. Αλλά αυτό δυστυχώς δεν σημαίνει ότι καταργείται η συμφωνία. Μάλιστα. Η συμφωνία έχει διεθνείς δεσμεύσεις, έχει τελειώσει πλέον. Μάλιστα. Αυτό λέμε. Εμείς θα την καταψηφίσουμε, δεν θα την κυρώσουμε. Αλλά δεν φτάνει αυτό. Τώρα. Η υπογραφή προχθές ήταν καταλυτική. Ήταν εγκληματική και ήταν σε βάρος της ελληνικότητας της Μακεδονίας και σε βάρος της ιστορίας. Η οποία όμως η υπογραφή δεν θα αλλάξει, μας λέτε. Ορίστε. Η οποία όμως υπογραφή δεν θα αλλάξει επί Νέας Δημοκρατίας. Η οποία συμφωνία για να καταργηθεί θα πρέπει και το άλλο αντισυμβαλλόμενο μέρος να αποφασίσει ότι δεν μας κάνει αυτή η συμφωνία. Και εκεί φτάσαμε στο σημείο αυτό να ελπίζουμε και να ευχόμαστε να καταψηφίσουν οι πολίτες του κρατηδίου των Σκοπίων τη συμφωνία αυτή, έτσι ώστε στη συνάρτηση με ενδεχόμενες κυβερνητικές ανακατατάξεις στην Ελλάδα. Αυτό δεν είναι πολιτική απάντηση όμως. Αυτό που λέτε δεν είναι πολιτική απάντηση. Να εύχομαι ο άλλος να κάνει το βήμα της μη έγκρισης, μη κύρωσης. Κύριε Σιαφάκα, η κυβέρνηση προχώρησε, γι' αυτό της είπαμε να μην βιαστεί και να μην δεσμεύσει τη χώρα. Προχώρησε με την υπογραφή του κ. Κοντιά, παρουσία των πανηγυριζόντων πρωθυπουργών. Πάμε παρακάτω. Δεν έχουμε πολύ χρόνο, κύριε Υπουργέ. Θέλω να σας ρωτήσω. Να επιμείνω λίγο σε αυτό το δημοσίευμα και να μου πείτε ότι, να ρωτήσω αν βλέπετε και κάτι παραπάνω. Δηλαδή έχουμε αυτό το δημοσίευμα της ΦΑΣ
που λέει αυτά που λέει για τον Κυριάκο Μητσοτάκη. Προηγήθηκε η εφημερίδα Handelsblatt που έλεγε ότι είναι απομονωμένος, αρνητικός, ότι βάζει χειρόφρονο στην πρόσδεση των Σκοπίων σε ΝΑΤΟ και Ευρωπαϊκή Ένωση. Αισθάνεστε μια πίεση γερμανικού χαρακτήρα, γερμανικής έτσι, υφής σε ό,τι αφορά την πολιτική σας? Καθόλου. Γιατί η εξωτερική πολιτική της Ελλάδος για μας πρέπει να γίνεται με κριτήριο του εθνικού συμφέρον και όχι με βάση το τι θέλουν οι ξένοι. Προφανώς και το 2008 το Αργός ο Καραμαλής. Εδώ και 8-9 χρόνια πάντως γίνεται αυτό που θέλουν οι ξένοι. Δεν ξέρω αν το έχετε πάρει χαμπάρι. Αυτό αποδεικνύεται τώρα με την παρούσα κυβέρνηση. Είναι τώρα αποδεικνύεται. Τα μνημόνια δηλαδή ήταν καλοδεχούμενα. Είπαμε περάστε στο ταμείο, ελάτε, βάλτε μας και άλλα μέτρα. Όχι, άλλο κύριε το Υπουργέ. Ζήτημα το ένα το οικονομικό, άλλο το ζήτημα το εθνικό. Γιατί δεν αφαιρεί ελευθερία, δεν αφαιρεί ελευθερία το μνημόνιο, δεν αφαιρεί πολιτική ελευθερία το μνημόνιο. Είναι τέτοια, κύριε Σιαπάκα, που αν κάνει μισό χιλιοστό πίσω, ο αντίπαλο το θεωρεί αυτό σαν ένδειξη αδυναμία και κάνει 10 βήματα μπροστά. Και θεωρώ ότι αυτό ήταν ένα εθνικό θέμα που κάναμε πολλά βήματα πίσω. Και δυστυχώ είναι κάτι το οποίο έγινε γιατί επικαλείται η κυβέρνηση και φτάσαμε στο σημείο βουλευτέ του ΣΥΡΙΖΑ να λένε. Μα τι θέλατε να αυξηθεί η ζώνη επιρροής της Ρωσίας στην περιοχή? Εγώ τους απάντησα πως όσο με ενδιαφέρει αν αυξηθεί η ζώνη επιρροής της Ρωσίας στην, Αμερική, στην περιοχή, εμένα αυτό που με ενδιαφέρει είναι να μην χάσουμε τα εθνικά μας δίκαια. Εντάξει, αλλά αυτό δεν μπορεί να γίνει σε ένα πλαίσιο στρουθοκαμιλισμού. Ναι, τώρα Υπουργέ, αυτό που λέτε ουσιαστικά είναι αυτό που υιοθετήθηκε όλα αυτά τα χρόνια. Έτσι, μια ειδονική αδράνεια. Δεν κάνουμε τίποτα γιατί εμείς θεωρούμε ότι τα Σκόπια δεν είναι Μακεδονία, τελεία και παύλα. Και όλος ο κόσμος τα θεωρεί Μακεδονία. 140 χώρες. Αυτό εγώ θέλετε, επανέχομαι. Αυτό επιλέγουμε? Όχι. Όχι. Εγώ σας είπα πρέπει να λυθεί. Έπρεπε να λυθεί το θέμα. Γιατί θέλουμε το κρατήδιο αυτό να υπάρχει? Γιατί το κρατήδιο αυτό είναι αδύνατο, δεν αποτελεί κίνδυνο για τη χώρα. Οπότε με αυτή τη λογική θα θέλαμε να υπάρχει. Αλλά. Εμείς είμαστε στη θέση της ισχύωσης περιοχής. Εμείς είμαστε υπερδύναμη της Ανατολικής Ευρώπης και της Βαλκανικής. Άρα λοιπόν, για ποιο λόγο να υποχωρήσουμε σε όλα? Δώσαμε 5 πράγματα, σας είπα. Δώσαμε το όνομα, δώσαμε τη γλώσσα, δώσαμε την εθνότητα. Ήραμε το βέτο για τον ΝΑΤΟ, ήραμε το βέτο για την Ευρωπαϊκή Ένωση. Τι κερδίσαμε? Μια κόκκινη γραβάτα πήρε ο κ. Τσίπρας και εκεί πέρα μείναμε. Ποια είναι μια τα πράγματα που πήραμε? Πείτε κόκκινη, μια κόκκινη γραβάτα που συνοδεύεται όμως από την αλλαγή του ονόματος. Εάν για παράδειγμα, να σας το πω κύριε Υπουργέ, δηλαδή αν έχετε ένα όνομα και κάποιος σας βάλει σε μια διαδικασία να αλλάξετε το όνομά σας. Δεν είναι το πιο εύκολο πράγμα του κόσμου. Εγώ προσπαθώ. Δεν είπα ότι είναι εύκολο. Προσπαθώ. Αλλά τον κύριο Ζάεφ να λέει στις πρέσπες, εμείς οι πολίτες της Βόρειας Μακεδονίας ήρθαμε εδώ να συναντήσουμε εσάς και τα λοιπά. Ούτως ή άλλως αυτό. Αυτό που λέτε είναι ένας κίνδυνος. Να διολυστήσουμε σε μια λογική σκέτα Μακεδονία. Αλλά αυτό, επαναλαμβάνω, όλα αυτά τα χρόνια, τα 70 χρόνια, για την υποκρισία να λέμε ότι το Σκοπιανό είναι ένα ζήτημα 30 ετών μόνο. Υπήρχε. Όχι. Και αν το 1944. Μπράβο. Και αν το αφήναμε αυτό σε αυτή την ειδονική αδράνεια, πάλι Μακεδονία θα ελέγεται. Και όχι μόνο αυτό. Κάποια στιγμή θα έμπαινε και στο ΝΑΤΟ. Οπ. Λοιπόν, δεν ξέρω αν μας ακούτε. Δεν ξέρω τι έγινε. Προφανώς η συζήτηση είχε έτσι πάρει φωτιά. Οπότε δεν μας ακούτε τώρα. Λέω και εγώ ακούω, δεν μας αντέχει, λέω, ούτε το κινητό τηλέφωνο. Όχι, είμαι στον δρόμο και χάθηκε το σήμα λίγο. Να σας ακούω τώρα. Ωραία. Εγώ ήθελα λίγο να κλείσουμε με αυτή την παράγραφο που υπάρχει στην γερμανική εφημερίδα. Λέει πρέπει να επιδείξει αντιπαλότητα ο κύριος Μητσοτάκης προκειμένου να μην χάσει τη δεξιά πτέρυγα του κόμματός του αλλά και να αποτρέψει την δημιουργία νέου κόμματος στα δεξιά. Όπως είπαμε, υπήρξε διάψευση. Εγώ θέλω να ρωτήσω όμως, επειδή πριν από λίγο, πριν από μισή ώρα περίπου, είχαμε τον κύριο Μπαλτάκο, ο οποίος επισήμως, με τον πιο περίτρανο τρόπο, ανακοίνωσε την δημιουργία κόμματος στα δεξιά της Νέας Δημοκρατίας μέχρι το Δεκέμβριο του 2018. Εσείς τι λέτε γι' αυτό? Κοιτάξτε, η ιστορία με τις εθνικές εξελίξεις προφανώς αποτελεί τη θηριαλίδα για κάποιες και πολιτικές εξελίξεις. Για παράδειγμα, πρόβλεψη κάνει εγώ, σημειώστε το, θα κρυθώ για αυτά που λέω και για τις εκτιμήσεις που κάνω. Ναι. Κόμμα των ΑΝΕΛ, έτσι, αμφιβάλλω να θα φτάσει σε κάλπες. Δηλαδή, έτσι, ήδη τώρα, θα διαλυθεί, λέτε. Λέω ότι στη Βόρεια Ελλάδα κρύβονται. Δεν υπάρχει κανείς που να δηλώνει ότι είναι ΑΝΕΛ. Κρύβονται. Έτσι. Mm-hmm. Σας λέω ότι μόλις έφυγα από μια εκδήλωση, όπου πάντοτε ο τοπικός βουλευτής των ΑΝΕΛ και στελέχη των ΑΝΕΛ δίναν παρόν, δεν υπήρχε σήμερα ούτε μισός και βεβαίως ούτε θα τολμήσει να έρθει. Γιατί το κλίμα είναι πολύ, πολύ αγριεμένο. Είδαμε προχθές στα Χανιά η κυρία Κουντουρά πώς αποδοκιμάστηκε στην Κρήτη, στην άλλη άκρη. Καταλαβαίνετε λοιπόν τι γίνεται στην Βόρεια Ελλάδα. Το καζάνι βράζει. Άρα λοιπόν θεωρώ ότι οι ΑΝΕΛ δεν θα υπάρχουν στην άλλη Βουλή. Ο κύριος Θοδωράκης αισθάνεται την πίεση
και αναγκάστηκε να βγει και να δηλώσει ότι δεν υπάρχει περίπτωση, αν καταψηφιστεί η συμφωνία από τον κύριο Καμένο ή διαχωρίσει ο κύριο Καμένο την τύχη του, να συμπληρώσει. Πάμε σε εκλογές. Με την κυβέρνηση των ΣΥΡΙΖΑ. Θα πάμε σε εκλογές. Το είπε ξεκάθαρα. Ναι, ναι. Επίσης, να σας πω ότι σε σχέση με τις προσπάθειες που κάνουν κάποιοι να κάνουν ένα κόμμα δεξιότερα της Νέας Δημοκρατίας, ναι, εγώ όταν γίνονται κόμματα δεν είμαι αντίθετος, ας γίνονται. Αρκεί τα κόμματα να μπορούν να εκφράσουν κάτι. Θεωρώ λοιπόν ότι δεξιότερα της Νέας Δημοκρατίας έτσι δεν υπάρχει χώρος. Άλλωστε υπάρχουν καμιά δεκαριά μικρά κομματίδια που βρίσκονται εκεί πέρα, που δεν καταγράφονται στη δημοσκοπήση, είναι όλα κάτω από 1%. Δεν κερδίζει κάτι ο χώρος ή η Ελλάδα με την προσθήκη κάποιων νέων κομμάτων. Ας δοκιμάσει ο καθένας, στη δημοκρατία όλα επιτρέπονται. Ο καθένας μπορεί να δοκιμάσει την τύχη του, ας τη δοκιμάσει. Εκτιμώ όμως ότι αυτά δεν θα φτάσουν στις εκλογές και ούτε θα καταγραφούν ακόμη και να φτάσουν. Άρα δεν ανησυχώ. Έγινε... Οι δημοσκοπίες δείχνουν ότι η Νέα Δημοκρατία εκφράζει πλέον τη συντηρητική πλειοψηφία των Ελλήνων πολιτών. Είμαστε σίγουροι για το αποτέλεσμα των εκλογών, όποτε και αυτές γίνουν. Παλεύουμε για να γίνουν το συντομότερο δυνατόν. Δεν εξαρτάται αυτό από εμάς, αλλά είμαστε σε αναμονή. Θέλω ένα τελικό σχόλιο, ένα τελευταίο μάλλον σχόλιο, για την υπόθεση αυτή στο Παγκαίο με τον, αν δεν κάνω λάθος, αν λέω καλά το όνομά του, τον κύριο Πριονίδη, ο οποίος από ό,τι έμαθα παρακίνησε ουσιαστικά στο σπάσιμο μαγαζιών αριστερών με αφόρμηση, με τι αν θέλετε, το ζήτημα των Σκοπίων και κάνει λόγο για εμφύλιο και πόλεμο με ευθύνη της κυβέρνησης. Δεν το ξέρω, το ακούω τώρα. Απλά αυτό που θέλω να δηλώσω είναι ότι οποιαδήποτε βία, οποιαδήποτε παρότρινση για βία από οποιονδήποτε και για οποιοδήποτε θέμα είναι απόλυτα καταδικαστία. Στη δημοκρατία δεν χωράει βία. Ο διάλογος είναι αυτός που πρέπει να γίνεται. Προφανώς εγώ καταλαβαίνω και αντιλαμβάνομαι την οργή που υπάρχει στους ορισμένους πολίτες, αλλά δεν σημαίνει αυτό ότι με βία και με τραποκισμούς θα κερδίσουμε το δίκαιο μας. Το δίκαιο μας το κερδίζουμε με επιχειρηματολογία, με διάλογο και πείθοντας τον συμπολίτη μας, τον οποιοδήποτε συμπολίτη μας που έχει διαφορετική άποψη, ότι η συγκεκριμένη ενέργεια της κυβέρνησης ήταν ένα εγκληματικό λάθος. Και εκεί πέρα στέκομαι. Γιατί ήταν εγκληματικό λάθος? Λέγαμε και παλαιότερα ότι ο Πινέιρο, ο Υπουργός Εξωτερικών της Πορτογαλίας, σε μια συνέντευξή του είχε πει ότι η πρότασή μου ήταν Νέα Μακεδονία. Και ο Κωνσταντίνος Μητσοτάκης είχε συμφωνήσει και είχε πει ότι είναι μια πάρα πολύ καλή λύση, αλλά δεν μπορώ να την περάσω από την κυβέρνησή μου, από το κόμμα μου. Γιατί λοιπόν σήμερα. Γιατί λοιπόν. Ο Κωνσταντίνος Μητσοτάκης, έτσι. Ναι, γιατί λοιπόν σήμερα είναι μια θλιβερή ημέρα, είναι μια θλιβερή συμφωνία και όλα αυτά που λέτε? Να θυμίσω ότι ο Κωνσταντίνος Μητσοτάκης είχε το σθένος το πολιτικό να ζητήσει από τον τότε πρόεδρο, τον αείμνηστο εθνάρχη Κωνσταντίνο Καραμαλή, σύγκληση Συμβουλίου Πολιτικών Αρχηγών, ναι, όπου έγινε συζήτηση και καθορίστηκε μια ενιαία εθνική γραμμή. Και η ενιαία εθνική γραμμή αυτή έλεγε σχεδόν ομόφωνα με την αποχή του Κομμουνιστικού Κόμματος ότι δεν δεχόμαστε οποιαδήποτε ονομασία του κρατικού. Αλλά μετά υπήρξε και η ενδιάμεση συμφωνία. Άλλαξαν πολλά από τότε. Αυτό. Οτιδήποτε άλλο προφανώ δεν ισχύει. Γιατί Υπουργέ, το ΦΥΡΟΜ έχει μέσα τη λέξη Μακεδονία. Λοιπόν, λέω ότι το ΦΥΡΟΜ περιέχει μέσα τη λέξη Μακεδονία. Κοιτάξτε, ήταν, το ΦΥΡΟΜ ήταν αρχικά λέξεων, έτσι, πρώην Γιουγκοσλαβία. Ναι, αλλά η Μακεδονία ήταν μια χαρά Μακεδονία. Ήταν μέσα, ήταν απλά και μόνο για να αναγνωριστεί λοιπόν, από τον ΟΗΕ μετά από πολύ μεγάλη. Κύριε Καράουλου, δεν έχουμε χρόνο, πρέπει να πάμε σε δελτίο ειδήσεων. Ευχαριστώ θερμά για την ενημέρωση και την ανάλυση σας. Γεια σας. Να είστε καλά, γεια σας.